Χρήστος Μαργέτης εδώ από το Social Media RM Group, από ένα ωραίο σημείο στην ορεινή Αχαΐα. Δεν θα σας πούμε πού, εκτός από ορισμένους από εσάς που γνωρίζετε. Χρήστος Μαργέτης εδώ από το Social Media RM Group. Ένα γρήγορο βίντεο και κοινοποιήστε το παρακαλώ, γιατί αφορά όλους εσάς. Βρισκόμαστε σε ένα υπέροχο σεμινάριο, παγκόσμιο σεμινάριο της Νιούμι, στο οποίο έχουμε ακούσει φανταστικά πράγματα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Πολλοί όμως από εσάς θα μπορέσετε να ακούσετε συγκεκριμένα πράγματα σε σχέση με αυτά και σε σχέση με τη γλουταθιόνη που είχαμε συζητήσει αύριο στις 9:30. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να σας πω ορισμένα πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία έχουν σχέση να κάνουν, όπως σας είπα, με εσάς. Έχετε αναρωτηθεί γιατί υπάρχουν πάνω από 194.500 επιστημονικές αναφορές και μελέτες για τη γλουταθιόνη. Γιατί η γλουταθιόνη, όπως σας είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, δεν είναι απλώς ένα ακόμα συμπλήρωμα, είναι θεμελιώδες μόριο ζωής. Ορίστε λοιπόν γιατί προκαλεί τόσο έντονο επιστημονικό ενδιαφέρον. Πρώτον, είναι ο μάστερ αντιοξυδωτικός παράγοντας. Η γλουταθιόνη είναι το πιο ισχυρό ενδογενές αντιοξυδωτικό του οργανισμού μας. Προστατεύει τα κύτταρα από το οξυδωτικό στρες, βασικό παράγοντα γύρανσης και ασθενειών, όπως πιστεύω οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε. Μετά παίζει κεντρικό ρόλο στην αποτοξίνωση, καθαρίζει τον οργανισμό από βαρέα μέταλλα, τοξίνες, φυτοφάρμακα και φαρμακευτικά κατάλοιπα. Είναι η πρώτη γραμμή άμυνας ουσιαστικά του οργανισμού απέναντι στο τοξικό περιβάλλον. Είναι κρίσιμη για την ανοσολογική άμυνα. Η παραγωγή και η λειτουργία των ταφ κυττάρων εξαρτάται από τα επίπεδα γλουταθιόνης. Χαμηλή γλουταθιόνη βέβαια σημαίνει αδύναμο ανοσοποιητικό, όπως πιστεύω ήδη ξέρετε. Επίσης, προστατεύει τα μυτοχόνδρια και άρα προστατεύει την ενέργεια, τη ζωτικότητα και το προσδόκιμο της ζωής σου. Συνδέεται με πάνω από 78, άκου καλά, συνδέεται με πάνω από 78 κατηγορίες ασθενειών, από νευροεκφυλιστικές παθήσεις και αυτοάνοσα μέχρι καρδιαγγειακά και καρκίνο. Κάθε επιστήμονας σε τομείς όπως η ανοσολογία, η ογκολογία, η νευρολογία και η γυριατρική συναντά ξανά και ξανά τη γλουταθιόνη στα δεδομένα του. Δεν είναι τυχαίο που υπάρχουν τόσες μελέτες και ειδικά μέσα στο PubMed. Είναι ένας βιολογικός κοινός παρονομαστής. Αν λοιπόν 194.500 ερευνητές τη μελετούν, ίσως είναι καιρός να αρχίσουν περισσότεροι άνθρωποι να τη χρησιμοποιούν. Μία πρόσκληση για σένα τώρα. Σας προσκαλούμε με ιδιαίτερη χαρά σε μια ειδική διαδικτυακή παρουσίαση της εταιρείας Νιούμι και των καινοτόμων προϊόντων της, τα οποία δίνουν νέα διάσταση στην ευεξία και την υγεία. Αύριο, την 5η, στις 17 Ιουλίου του 2025, στις 9:30 το βράδυ. Η πλατφόρμα θα είναι μέσω Zoom. Το σύνδεσμο της συμμετοχής θα μου στείλετε εμένα μήνυμα και email στην email διεύθυνση που βλέπετε από κάτω, αλλά και στο πρώτο σχόλιο και στην περιγραφή, για να μπορέσετε να συμμετέχετε, να σας δώσουμε το link γι' αυτό, και θα έχουμε ειδικούς προσκεκλημένους. Τον ιατρό Ιωάννη Χόρτη, παθολόγο πνευμονολόγο στην ολιστική βιοιατρική. Τον ιατρό Αθανάσιο Δούλαλα, καρδιολόγο διδάκτορο της ιατρικής σχολής του ΕΚΠΑ, και μέσα από αυτά είναι μια μοναδική ευκαιρία να ανακαλύψετε τον τρόπο με τον οποίο τα καινοτόμα προϊόντα της Νιούμι, βασισμένα σε επιστημονικές αρχές και κλινικές μελέτες, τεράστιες κλινικές μελέτες, μπορούν να ενδυναμώσουν την καθημερινότητά σας. Η παρουσία σας θα μας τιμήσει ιδιαίτερα και προσέξτε, μην κάνετε όπως κάνετε κάθε φορά, πάτε και γράφετε όλοι από κάτω «Δώσε μου το link, δώσε μου το link, δώσε μου το link», γιατί θα πρέπει να απαντήσω 200 και 300 σχόλια όπως έκανα τις προηγούμενες μέρες και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί από τη μία μεριά έχει σπάσει το τηλέφωνο, γιατί πάρα πολλοί από εσάς ενδιαφέρονται. Από την άλλη μεριά βέβαια μου παίρνει όλο τον χρόνο, οπότε ελάτε στο πρώτο σχόλιο να δείτε την email διεύθυνση και εκεί σε αυτή την email διεύθυνση θα μου στείλετε ένα μήνυμα, ένα email, το οποίο θα μου ζητάτε το σύνδεσμο για τη New Me. Εντάξει, λοιπόν, να είστε όλοι καλά μέχρι αύριο. Εμείς πάμε να συνεχίσουμε γρήγορα, γιατί έχουμε ένα σεμινάριο το οποίο είναι 5 μέρες τώρα, παγκόσμιο, με ασύλληπτα πράγματα και πληροφορίες.
Αυτή η πληροφόρηση είναι ασύλληπτη, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Που θέλετε να ξέρετε για όλα αυτά αύριο, αλλά και τις επόμενες μέρες που θα σας κρατάω εγώ ενήμερους. Να είστε όλοι καλά. Κοινοποιήστε αυτό το βίντεο παντού. Κάντε like, αν το βλέπετε στο YouTube ή στο TikTok ή στο Facebook. Και αν έχετε κάποια σχόλια και όλα αυτά και πιστεύετε μπορούμε να τα απαντήσουμε, εντάξει, έχει καλώς. Αλλιώς για να πάρετε το link σας θα πρέπει να μου στείλετε ένα email στην email διεύθυνση που βλέπετε. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να έχετε ένα καλό απόγευμα και να κρατάτε δυνατά και να δοκιμάσετε την ταβιόνι, είναι το καλύτερο αντιεξοδοτικό στον κόσμο. Γεια σας.